Άσε με να σου εξηγήσω, Νικόλα. Τι να μου εξηγήσεις, ρε? Πλάκα μου κάνεις? Τόσα χρόνια συντηρείς τη μάνα του Φώτη και δεν έχεις πει τίποτα? Δεν είχε πόρους. Δεν είχε τίποτα. Αν δεν ήμουν εγώ, θα ήταν χαμένη. Και γιατί δεν είπες τίποτα? Ξαλάφρυνες εσύ τις ενοχές σου και εμείς με τις ενοχές μας. Λες και εμείς δεν θα θέλαμε να βοηθήσουμε αν μπορούσαμε. Πόσες φορές σας προκάλεσα να κάνουμε μια ανοιχτή συζήτηση για εκείνη τη νύχτα? Κανείς σας δεν ήθελε να μιλήσει. Κανείς δεν ήταν έτοιμος. Και όποτε βρισκόμασταν, σκοτωνόμασταν για 1002 άλλα πράγματα άσχετα. Λουκά, αυτό που κάνεις είναι μια πράξη που αφορά όλη την παρέα. Δεν είναι ένα δικό σου προσωπικό μυστικό. Όλοι είχαμε μερίδιο ευθύνης. Και όλοι, αν μπορούσαμε με κάποιο τρόπο, θα θέλαμε να βοηθήσουμε. Όταν ξεκίνησα τις επαφές μου με τη μητέρα του Φώτη, ήμασταν όλοι σκόρπιοι, Νικόλα. Ο καθένας τότε κοίταζε τις σπουδές του και αργότερα την καριέρα του. Αλλού παπάς, αλλού τα ράσα του. Ναι, αλλά βρισκόμασταν. Αραιά και πού βρισκόμασταν? Ακριβώς αυτό. Αραιά και πού. Και φερόμασταν σαν να μην τρέχει τίποτα. Και όταν ξανασμίξαμε, γιατί δεν μίλησες? Γιατί είχα εγκλωβιστεί πια. Στην αρχή πήγαινα να τη βοηθήσω από τύψεις. Αργότερα όμως εκείνη γραπώθηκε πάνω μου. Και έφτασα να γίνω... ο γιος που έχει χάσει. Και το συνέχισες? Μου είχε γίνει βίωμα από ένα σημείο και έπειτα. Κάθε τόσο ερχόμουν αντιμέτωπος με τις ενοχές μου. Τράβαγα αυτό το λούκι. Πάντως εμένα, Λουκά, δεν πρόκειται να μου αλλάξει τη γνώμη μου. Η οποία είναι... Η οποία είναι ότι είσαι πολύ εγωιστής, φίλε μου. Εντάξει ρε φίλε, ό,τι πεις. Επειδή όμως αργά ή γρήγορα θα βρεθούμε όλοι στο σπίτι της κυρία Δέσποινας, θα τα πούμε τότε. Τότε θα καταλάβεις. Ωραία, Λουκά, έχω πρόβλημα. Φεύγω, Ελένη. Πού πας? Όπου θέλω. Και αν σε ζητήσει ο μεγάλος? Δεν με ενδιαφέρει. Έχουμε και τη δικογραφία. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου όμως. Καλέ, πού πας? Καλά, έχουμε βαρέσει διάλυση εδώ μέσα, μου φαίνεται. Έχεις το θράσος να έρχεσαι εδώ? Άνοιξε, γιατί μα την Παναγία θα σε χτυπήσω. Τι θες? Άνοιξε. Όταν κατηγορείς έναν άνθρωπο έτσι, Εσύ είσαι ο άνθρωπος. θα το πηγαίνεις μέχρι τέλους. Λοιπόν, έλα μαζί μου. Τι μάγκεζεις? Έλα μαζί μου να δεις τι περνάω. Μάγκεζε, Και παιδί μετά μου. να δω εγώ με τι Άσε μούτρα με. θα με ξανακατηγορήσεις. Άσε με. Έλα, μη σε πιάσω από το μαλλί και μας χωρίζει η αστυνομία. Πού θα με πας, παιδί μου? Έλα, τελείωνε, αργούμε. Περίμενα, πάρω ένα σακάκι. Τελείωνε. Έλα 10 ώρες. Τι με τραβάς? Πάμε. Αυτό λέγεται κακοποίηση, Λουκά. Και πού σου ακόμα. Πού με πας, ρε? Λουκά μου. Είσαι τυλιγμένο, αγόρι μου. Ήρθα να δω πώς είσαι. Καλά έκανες. Από εδώ είναι ώρα. Καλή μου φίλη. Ήτανε στην παρέα από τότε. Γεια σου, κορίτσι μου. Δυστυχώς δεν σας θυμάμαι όλα τα παιδιά. Δεν πειράζει. Χάρηκα. Κι εγώ. Περάστε, καθίστε. Εντάξει με το νερό. Το τακτοποίησα. Αχ, πουλάκι μου. Τι θα έκανα χωρίς εσένα. Έλα τώρα, υπερβολές. Δεν μου λες. Ζευγάρι είσαστε? Όχι καλό, Θεός φυλάξει. Μόνο φίλοι. Δεν τρέπεσαι, Λουκά? Γιατί, αφού σε μάνα σου με έχεις. Αλήθεια σας λέει, είμαστε μόνο φίλοι. Κρίμα, θα ήσασταν ωραίο ζευγάρι, ταιριαστό. Τα φαινόμενα πατούν. Αν ζούσε ο Φώτης μου, ποιος ξέρει, τώρα μπορεί να έχει αγκονάκι. Εσύ τον θυμάσαι το Φώτη μου? Ήταν ωραίο παλικάρι το αγόρι μου. Ναι. Αν δεν είχε πεθάνει εκείνη τη νύχτα. Έλα ρε τώρα, πάνε αυτά. Πάνε αυτά. Έμεινα μόνη μου σαν την καλαμιά στο κάμπο.
Έχει ο Θεός για όλους, έτσι δεν λες? Άντε, και από εδώ και πέρα, όταν δεν μπορώ να έρχομαι εγώ, θα έρχεται η φίλη μου η Νόρα. Τι? Σαν ύφης ό,τι βλέπεις, σαν παιδί σου. Λουκά. Καλά, ντρέπεται τώρα που τα λέω μπροστά της, αλλά θέλει πολύ να έρχεται. Να μην σε κουράζω, κορίτσι μου. Όχι, δεν. Αλλά δεν σου είναι κόπος να έρχεσαι. Εγώ παρέα θέλω. Εντάξει. Και άκουσέ με. Ο Λουκάς είναι καλό παιδί. Ταιριάζεται πολύ. Έχεις βάλει να με παντρέψουμε όποια να είναι, κυρία Δέσποινα. Θέλω πριν πεθάνω να ξέρω ότι έκανες οικογένεια. Έχεις πολλά χρόνια μπροστά σου. Άρα έχω κι εγώ. Το ίδιο θα έλεγα και στο Φώτη μου. Και να ξέρετε πως ό,τι κι αν είπαν πως έκανε, ήταν ψέματα. Ήταν καλό παιδί. Έκανε τον ΤΑΗ από φόβο. Ήταν καλό παιδί. Συγγνώμη. Για ποιο πράγμα, κοπέλα μου? Σας αναστατώσαμε. Καλύτερα σας να προσφέρω πηγαίνουμε. κάτι, Όχι, όχι, ευχαριστώ. Ας πάμε. Έλα, με πάτε στο καλό. Δέσποινα, θα τα πούμε εμείς. Εντάξει, Λουκά μου. Γεια σας. Χάρηκα πολύ, κορίτσι μου. Κι εγώ. Γεια σου. Διαλύθηκα. Τώρα διαπιστώνω τις συνέπειες εκείνης την έκταση. Εγώ ανησυχώ. Γιατί? Δεν την άκουσες? Ας είπε ταιριαστό ζευγάρι. Τρίτο στο κακό. Τι διάλο τυφλοί είναι οι άνθρωποι. Ό,τι θέλουν βλέπουν. Άγια σου. Γιατί της είπες ότι θα πηγαίνω? Γιατί θα το κάνεις? Δεν θέλω. Δεν με ενδιαφέρει. Να γλιτώσεις από τις ενοχές σου, δεν ήθελες? Πολύ ωραία, θα πηγαίνεις εκεί να δεις πώς είναι. Λουκά... Όλοι σας θα πηγαίνετε. Δεν τον γλιτώσει αυτό το Λούκι κανένας. Εκεί. Να κοιτάτε το Φώτη στα μάτια. Να ακούτε τη μάνα του να λέει πόσο καλό παιδί ήτανε. Να σας πω εγώ πόσο ωραία ξεμπερδεύετε με τις ενοχές σας. Λουκά, εγώ... Μην το πεις. Ποιο? Μην πεις συγγνώμη. Μην πεις τίποτα. Τσιμουδιά.